και η 3-1 επί του Παναξιακού. Εμένα μου φάνηκατε λίγο αγχωμένοι. Τη δικιά σου άποψη θέλω. Και βεβαίως... ήταν ένα μάτσο το οποίο τον περίμενα τον Παναξιακό να είναι δύσκολο αντίπαλο. Με στοιχεία του έχει πάρα πολύ καλά τον μπλοκ άμυνα, του σερβις μπλοκ άμυνα και όντως μας δυσκόλεψε. Αλλά θεωρώ ότι τα σετ που κερδίσαμε παίξαμε και εμείς καλό βόλι κατά διαστήματα. Στο δεύτερο σετ βέβαια το χάσαμε γιατί κάναμε 11 λάθη. 5 άους φάγαμε στην υποδοχή και άλλα 6 χαμένα σερβις. Όταν κάνεις 11 λάθη σε ένα σετ σε αυτό το επίπεδο σίγουρα θα το χάσεις. Κρατάω κάποια θετικά της ομάδας μου. Όπως? Όπως είναι η αντίδραση στο δεύτερο, στο πρώτο και στο τέταρτο σετ. Δεν ξεκίνησαμε καλά τα σετ, αλλά μετά λίγο. Και στο τρίτο σετ, συγγνώμη. Δεν ξεκίνησαμε καλά το σερβι μας, το μπλοκ, το άμυνα δεν ήταν καλά, αλλά μετά ισορροπήσαμε σε αυτό το στοιχείο και πήραμε τα σετ. Όντως, ίσως είμαστε αγχωμένοι, γιατί ξέρετε, ξεκινάει μια περίοδο 10 ημερών τώρα, που ο ένας ο τίτλος κλείνεται σίγουρα που είναι το κύπελλο. Αλλά εντάξει, νομίζω ότι η ομάδα μπήκε και η Μαρίζα σήμερα, αρχίζει και βελτιώνεται. Είναι πολύ σημαντικό που σήμερα παίξαμε μια ομάδα δύσκολη, έτσι ώστε να έχουμε αγωνιστικό ρυθμό, γιατί τα τελευταία μάτια δεν είχαμε αγωνιστικό ρυθμό και κερδίζαμε εύκολα. Νομίζω καλό μας έκανε το σημερινό παιχνίδι και η σημερινή εμφάνιση. Δεν θα μπορούσαμε να σε ρωτήσω για το... και για το αυριανό ντέρμπι, αλλά και για την αναμέτρησή σας με τον Ολυμπιακό στο κύπελλο. Και το αυριανό ντέρμπι ελπίζω να γίνει ένα καλό μάτσα, το δούμε από την τηλεόραση. Εντάξει, είναι ισοδύναμες οι ομάδες. Στις πρώτες τετράδες οι ομάδες είναι ισοδύναμες. Πρέπει και θα το δούμε και στα play-off αυτό. Πρέπει την κατάλληλη στιγμή εκείνη τη μέρα να έχεις σε καλή φυσική κατάσταση παίκτης και σε πολύ καλή ψυχολογική προετοιμασία. Το κύπελο είναι ένας άλλος θεσμός. Knockout match μέσα στο Ready. Δύο θεωρώ εισάξιες ομάδες. Δύο φαβορί του τίτλου. Εμείς θα πάμε εκεί να παίξουμε το παιχνίδι μας και θα πάμε να κυνηγήσουμε την πρόκριση. Νομίζω είναι ίσες οι πιθανότητες πρόκρισης. Και στα αποδυτήρια τώρα τι είχατε, τουρτά? Να αφιερώσω αυτή τη νίκη στη Φένια του Παπαγεωργίου, τον διοικητικό κρίκο της ομάδας που μας έφερε όλη την ομάδα τη φετινή χρονιά. Δεν λέω την ηλικία της, να την ευχηθούμε να η πρώτη της χρονιά ως παράγοντας ήταν επιτυχημένη. Και βέβαια να την ευχηθούμε τα καλύτερα σε όλους τους τομείς της ζωής της. Ευχαριστούμε πολύ.